Στην καρδιά της Παστίδας, σε ένα τοπίο βγαλμένο από όνειρο για τους λάτρεις της φύσης, βρίσκεται μια μοναδική ευκαιρία ζωής, μια δίπατη, πολυτελής κατοικία 293,51 τετραγωνικών μέτρων, που συνδυάζει το μοντέρνο σχεδιασμό με την άνεση της εξοχής, σε απόσταση αναπνοής από την πόλη της Ρόδου. Με μεγάλα παράθυρα που πλημμυρίζουν το χώρο με φυσικό φως, αυτό το σπίτι προσφέρει το ιδανικό σκηνικό για να απολαύσετε κάθε εποχή του χρόνου. Στο ισόγειο των 123 τετραγωνικά μέτρα θα βρείτε έναν ενιαίο χώρο καθιστικού με τζάκι, κουζίνα και τραπεζαρία που ενώνουν την οικογενειακή ζεστασιά με τη σύγχρονη άνεση. Στον ίδιο όροφο βρίσκεται επίσης μια κομψή τουαλέτα, κλεισταριό και ένας ευρύχωρος στεγασμένος χώρος στάθμευσης 47,51 τετραγωνικών μέτρων, με εύκολη πρόσβαση από δύο εισόδους. Ο πρώτος όροφος των 145,78 τετραγωνικά μέτρα εντυπωσιάζει με το μεγάλο σαλόνι και τα 4 άνετα υπνοδωμάτια, όπου 3 από αυτά διαθέτουν ξεχωριστό δωμάτιο ντουλάπα και το ένα κύριο υπνοδωμάτιο έχει και δικό του λουτρό. Οι εξώστες του προσφέρουν θέα στη φιλέριμο, χαρίζοντας στιγμές γαλήνης και απόλαυσης. Η κατοικία είναι χτισμένη σε οικόπεδο 2.064 τετραγωνικών μέτρων, με καταπράσινο κήπο, πέτρινα μονοπάτια και μικρό πετρόκτιστο βοηθητικό χώρο, δημιουργώντας έναν ιδιωτικό παράδεισο ηρεμίας και γαλήνης. Τα ποιοτικά κουφώματα αλουμινίου με διπλά τζάμια, η κεντρική θέρμανση ψήξη και ο ηλιακός θερμοσύφωνας συνθέτουν μια σύγχρονη, άνετη διαβίωση με χαμηλό ενεργειακό κόστος. Τιμή: 300.000 ευρώ με κωδικό ακινήτου C1858. Για να κλείσετε το ραντεβού σας και να γνωρίσετε από κοντά αυτό το μοναδικό ακίνητο, καλέστε τη Μαντικού Γιασεμί στο 69 70 84 74 59. Αυτό το σπίτι δεν είναι απλώς μια κατοικία, είναι μια εμπειρία ζωής που προσφέρει την τέλεια ισορροπία ανάμεσα στη φύση και την πόλη. Φανταστείτε να ξεκινάτε κάθε πρωί με τον ήλιο να μπαίνει από τα μεγάλα ανοίγματα, φωτίζοντας το καλέσθητο, μοντέρνο εσωτερικό με τους κρυφούς φωτισμούς που δημιουργούν μια ατμόσφαιρα ζεστασιάς και χαλάρωσης. Με έναν καταπράσινο κήπο που περιβάλλεται από δέντρα και πέτρινα μονοπάτια, αυτή η κατοικία γίνεται το προσωπικό σας καταφύγιο, όπου ησυχία και γαλήνη συναντούν τις σύγχρονες ανέσεις. Είτε θέλετε να χαλαρώσετε με θέα στη φιλέριμο από τους ευρύχωρους εξώστες, είτε να απολαύσετε τη θαλπορή του τζακιού στο ενιαίο σαλόνι, κάθε γωνιά είναι σχεδιασμένη για να καλύψει κάθε σας ανάγκη και επιθυμία. Αν αναζητάτε έναν χώρο που θα ενισχύσει την ποιότητα ζωής σας, αυτή η κατοικία στην Παστίδα είναι η ιδανική επιλογή. Καλέστε τη Μαντικού Γιασεμί στο 69 70 84 74 59 για να κλείσετε το ραντεβού σας και να ανακαλύψετε από κοντά ένα ακίνητο που υπόσχεται να γίνει το νέο σας σπίτι. Μην αφήσετε αυτήν την ευκαιρία να χαθεί. Η κατοικία που ονειρεύεστε βρίσκεται ήδη εδώ, περιμένοντας να σας φιλοξενήσει.
Περπατώντας τον περιφραγμένο κήπο, νιώθετε την ενέργεια του χώρου να σας αγκαλιάζει. Τα πετρόκτιστα δρομάκια σας καλούν να ανακαλύψετε κάθε γωνιά, ενώ τα δέντρα και η φυσική ομορφιά δημιουργούν ένα τοπίο ιδανικό για στιγμές χαλάρωσης και περισυλλογής. Είναι το ιδανικό σκηνικό για οικογενειακές στιγμές, συγκεντρώσεις με φίλους ή ακόμα και για να απολαύσετε τη μοναξιά σας με απόλυτη ηρεμία. Η κατοικία, κατασκευασμένη το 2007 με κάθε προσοχή στη λεπτομέρεια, διασφαλίζει ότι θα έχετε όμικρον με τόνο, τι χρειάζεστε για να ζείτε άνετα και ποιοτικά. Τα διπλά τζάμια και οι σίτες σε όλα τα παράθυρα, η κεντρική θέρμανση και ψήξη, καθώς και ο ηλιακός θερμοσύφωνας προσφέρουν εξαιρετική ενεργειακή απόδοση και άνεση όλες τις εποχές του χρόνου. Στον εσωτερικό χώρο, ο μοντέρνος σχεδιασμός και οι κρυφοί φωτισμοί προσδίδουν έναν διακριτικό, αλλά ιδιαίτερα κομψό χαρακτήρα σε κάθε χώρο. Εδώ, κάθε δωμάτιο έχει τον δικό του ρόλο, από το ευρύχωρο σαλόνι με το τζάκι, την καλέσθητη κουζίνα, μέχρι το κυρίως υπνοδωμάτιο με το δικό του λουτρό και τις ντουλάπες δωμάτια που προσφέρουν πρακτικότητα και πολυτέλεια. Αυτή η κατοικία δεν είναι μόνο ένα σπίτι, είναι ένας τρόπος ζωής που εναρμονίζεται με το φυσικό περιβάλλον, προσφέροντας ταυτόχρονα τη δυνατότητα γρήγορης πρόσβασης στην πόλη της Ρόδου για όλες σας τις ανάγκες. Είναι μια επένδυση στη ζωή σας, ένας χώρος όπου η ποιότητα και η άνεση συναντιούνται για να δημιουργήσουν αναμνήσεις που θα κρατήσουν για πάντα. Τιμή: 300.000 ευρώ με κωδικό ακινήτου C1858. Για περισσότερες πληροφορίες και ραντεβού, καλέστε τη Μαντικού Γιασεμί στο 69 70 84 74 59. Ζήστε το όνειρό σας στην Παστίδα, το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σας ξεκινά εδώ. Αν φαντάζεστε τον εαυτό σας να ζει μέσα σε αυτή την όαση ηρεμίας, όπου το πράσινο περιβάλλον συναντά την εκλεπτισμένη αρχιτεκτονική, τότε αυτή η κατοικία είναι η ιδανική επιλογή. Ο σχεδιασμός της έχει προβλεφθεί για να προσφέρει άνεση και λειτουργικότητα, δημιουργώντας χώρους που ενισχύουν τη ζεστασιά και τη σύνδεση με τη φύση. Η θέση της, σε μια περιοχή όπου κυριαρχεί η ησυχία και η φυσική ομορφιά, εξασφαλίζει την ιδιωτικότητα που αναζητάτε, ενώ η κοντινή απόσταση από την πόλη της Ρόδου σας κρατά συνδεδεμένους με τις καθημερινές ανάγκες και τις απολαύσεις της ζωής στην πόλη. Η εύκολη πρόσβαση από τον ασφαλτόστρωμένο δρόμο και ο μεγάλος χώρος στάθμευσης με 2 εισόδους κάνουν αυτή την κατοικία ιδανική τόσο για καθημερινή διαμονή όσο και για τις αποδράσεις σας. Επιπλέον, η κατοικία αυτή είναι ιδανική και για οικογένειες που θέλουν να προσφέρουν στα παιδιά τους έναν υγιή, φυσικό χώρο όπου μπορούν να μεγαλώσουν με ασφάλεια και ελευθερία. Τα ευρύχωρα 4 υπνοδωμάτια, το έθριο και ο μεγάλος κήπος παρέχουν άπλετο χώρο για δημιουργικό παιχνίδι, εξερεύνηση και χαλάρωση. Αν λοιπόν αναζητάτε ένα σπίτι που προσφέρει περισσότερα από έναν απλό χώρο διαμονής, που αποπνέει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα και προσφέρει τη δυνατότητα να ζείτε ανάμεσα στη φύση με όλες τις σύγχρονες ανέσεις, δεν έχετε παρά να προγραμματίσετε μια επίσκεψη. Καλέστε τη Μαντικού Γιασεμί στο 69 70 84 74 59 για να κλείσετε το ραντεβού σας και να ανακαλύψετε από κοντά ένα ακίνητο που υπόσχεται να γίνει το νέο σας σπίτι. Μην αφήσετε αυτήν την ευκαιρία να χαθεί. Η κατοικία που ονειρεύεστε βρίσκεται ήδη εδώ, περιμένοντας να σας φιλοξενήσει.